Πάμε να φτιάξουμε μία πανακότα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τοποθετούμε την ζελατίνη σε κρύο νερό για να μουλιάσει. Σε ένα κατσαρολάκι ρίχνουμε τη ζάχαρη, το γάλα και τη βανίλια. Το θερμαίνουμε μέχρι τους 60 βαθμούς με τη βοήθεια ενός θερμόμετρου. Στραγγίζουμε τη ζελατίνη και τη ρίχνουμε στο κατσαρολάκι μέχρι να διαλυθεί. Το ρίχνουμε στην κρύα κρέμα γάλακτος και ομογενοποιούμε με τη βοήθεια ενός μπίμερ. Μεταφέρουμε σε ποτηράκια και τα τοποθετούμε στο ψυγείο μέχρι να παγώσουν.